Γεια σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα κάνουμε ψωμί ολικής στη γάστρα χωρίς ζύμωμα. Τα υλικά μας που θα χρειαστούμε είναι αλεύρι ολικής, εγώ παίρνω αυτό και μου αρέσει πάρα πολύ, νερό χλιαρό, ελαιόλαδο, ζάχαρη, αλάτι και 3 μαγιές. Θα βάλω το αλεύρι στο τάπερ. Είναι πολύ εύκολο και δεν χρειάζεται να ζυμώνουμε. Θα βάλω τις μαγιές. Ανακατέψω λίγο τη ζάχαρη. Το αλάτι. Το νερό. Και το ελαιόλαδο. Θα το κάνω ένα καλό ανακάτεμα. Θα βάλω τα χέρια μου καλύτερα για να έχω καλύτερο αποτέλεσμα. Θα πάρετε και από κάτω να το κάνετε καλά, μήπως έχει αλεύρι. Όπως βλέπετε είναι έτοιμο. Αυτό θα το βάλω 12 ώρες στο ψυγείο και μετά θα δείτε τη συνέχεια. Αφού το άφησα 12 ώρες στο ψυγείο, ήρθε η στιγμή να το κάνω το ψωμί μου. Θα λευρώσω τον μπάγκο. Και θα βγάλω το ζυμαράκι μου. Λοιπόν, θα το χωρίσω σε 2 ψωμάκια, 3 όσο θέλετε εσείς. Αν τα θέλετε λίγο πιο μικρά, θα το χωρίσετε σε 3. Να σας υπενθυμίσω ακόμα ότι πριν να βγάλω το ζυμάρι, έχω βάλει το φούρνο, το άναψα το φούρνο στους 250 βαθμούς αντιστάσεις. Έχω βάλει τη γάστρα μέσα. Μέχρι να ζεσταθεί η γάστρα, θα κάνω τα διπλώματα στο ψωμί μου. Και κάνω τώρα τα διπλώματα. Παίρνω από εδώ και κάνω αυτό εδώ το πράγμα. Το ένα το ψωμί μου είναι έτοιμο. Θα το γυρίσω από την ανάποδη για να κάνω και το δεύτερο μου με την ίδια διαδικασία, διπλώματα. Είναι έτοιμο και το δεύτερο ψωμάκι μας. Θα το σκεπάσω λίγο με μια πετσέτα μέχρι να ζεσταθεί η γάστρα μου.
Έχω βγάλει τη γάστρα από το φούρνο μου, προσοχή, εννοείται θα το βάλετε με το καπάκι μαζί. Όπως έχω το ψωμί, το γυρνάω και το τοποθετώ μέσα στη γάστρα. Λοιπόν, τη σχάρα που την έχω κάτω-κάτω, έχω βάλει αλουμινόχαρτο, θα το ψήσω για μία ώρα και μετά που θα περάσει μία ώρα, θα δείτε το ψωμί θα είναι έτοιμο, θα βγάλετε το αλουμινόχαρτο και θα το αφήσετε άλλα 5 λεπτά, 6 λεπτά, 7, εκεί πέρα, να ψηθεί και είναι έτοιμο. Το ψωμί μου μόλις ψήθηκε. Αφού το έβγαλα από τη γάστρα μου, έβαλα μια πετσέτα από κάτω. Θα το αφήσω να κρυώσει πολύ καλά. Να φύγει ό,τι υγρασία έχει. Εγώ το αφήνω και 5 ώρες, 6 ώρες. Θέλω να φύγει όλη η υγρασία από το ψωμί μου. Πριν κλείσω το βίντεο θα σας κόψω μία φέτα να δείτε πώς είναι και από μέσα. Κοιτάξτε πόσο μαλακό είναι και φράτο. Κοιτάξτε πώς είναι τα διπλώματα που κάνουμε. Έχει αυτό το αποτέλεσμα. Λοιπόν, εδώ θα κλείσω το βίντεο. Μην ξεχνάτε να εγγραφείτε στο κανάλι μου να μην χάνετε καμία συνταγή. Γιατί έρχονται και άλλες συνταγές, εύκολες, γρήγορες και φυσικά πάντα νόστιμες. Ως το επόμενο βίντεο, σας αφήνω να είσαστε καλά. Γεια σας!